Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα φτιάξουμε άλλη μία ωραία συνταγή, νηστίσιμη συνταγή. Μια και διανύουμε τη Σαρακοστή μέχρι το Πάσχα, θα φτιάξουμε ελιόψωμο. Ένα ψωμάκι μαλακό με τραγανή κρούστα, με μπόλικες ελίτσες μέσα. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι λίγα, τα έχουμε όλοι στο σπίτι μας. Το μόνο που χρειάζεται επιπλέον είναι οι ελιές που θα βάλουμε μέσα στο ψωμάκι μας. Τώρα, αν δεν νηστεύετε και θέλετε να βάλετε και κάτι ακόμα, μπορείτε να βάλετε και τυρί. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι 1 κιλό αλεύρι κοσκινισμένο για όλες τις χρήσεις, 500 ml χλιαρό νερό, 400 ml ελαιόλαδο. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε 200 ml σπορέλαιο και 200 ml ελαιόλαδο, όπως θέλετε εσείς. Ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, το οποίο θα το προσθέσουμε μέσα στο αλεύρι και θα το ανακατέψουμε, και 2 κουταλιές του γλυκού ζάχαρη, τις οποίες θα τις βάλουμε εδώ με τη μαγιά μας, όπως κάνουμε συνήθως, και 2 φακελάκια ξερή μαγιά. Λοιπόν, ανακατεύουμε στο αλεύρι το αλατάκι μας και τώρα βάζουμε τη ξερή μαγιά, τα 2 φακελάκια στο μπολ. Εδώ έχουμε βάλει 2 κουταλιές του γλυκού ζάχαρη και από τα 500 ml νεράκι θα βάλουμε λίγο ώστε να μπορέσει να ενεργοποιηθεί η μαγιά μας. Είναι χλιαρό το νεράκι μας. Θα περιμένουμε 5 λεπτάκια να ενεργοποιηθεί και ερχόμαστε να βάλουμε τα υπόλοιπα υλικά. Λοιπόν, η μαγιά μας έχει ενεργοποιηθεί, έχει αφρίσει και εμείς τώρα θα βάζουμε ένα λάξ, αλεύρι, ελαιόλαδο, νεράκι. Θα φτιάξουμε μια λία ελαστική ζύμη. Πάμε να τη δούμε. Θα βάζουμε λίγο αλεύρι, λίγο λάδι και θα ανακατεύουμε. Στην αρχή θα τα ανακατέψουμε με το εργαλείο εδώ και μετά θα βάλουμε το χέρι μας για να κάνουμε το ζυμαράκι. Κοιτάξτε πώς γίνεται το ζυμάρι μας. Κοιτάξτε τι υφή έχει, έχει πάρα πολύ λάδι. Δεν υπάρχει περίπτωση να σας κολλήσει το ζυμαράκι, γιατί έχει 400 ml ελαιόλαδο. Πολύ εύκολη ζύμη. Οπα, πετάχτηκαν και αλεύρια. Το ζυμώσουμε και λίγο πάνω στο πάγκο, γιατί είναι πάρα πολύ. Είδατε που δεν κολλάει καθόλου το ζυμάρι, έχει τόσο πολύ ελαιόλαδο, τι να κολλήσει. Δεν κολλάει καθόλου. Τώρα θα το βάλουμε μέσα στο μπολ πάλι, να το αφήσουμε μισή ώρα να φουσκώσει, να ξεκουραστεί. Και έτσι να κάνεις και μπράτσα. Το ζυμώνουμε στα χέρια για να γυμναζόμαστε κιόλας. Κοιτάξτε τι υφή έχει το ζυμαράκι. Λοιπόν, το βάζουμε εδώ. Θα το αφήσουμε μισή ώρα σκεπασμένο με μια μεμβράνη να ξεκουραστεί. Το ζυμαράκι μας ξεκουράστηκε μισή ώρα, δεν έχει φουσκώσει αρκετά, γιατί δεν χρειάζεται σε αυτό το σημείο. Εμείς τώρα θα το ανοίξουμε και θα βάλουμε τις ελίτσες μας μέσα. Τις βάζουμε, κοιτάξτε, όλες. Είπαμε περίπου 2 φλιτζάνια ελιές για 1 κιλό αλεύρι. Θα προσπαθήσουμε να το ζυμώσουμε πάλι το ζυμαράκι μαζί με τις ελίτσες. Να πάνε παντού.
Λοιπόν, μπορείτε αν θέλετε να φτιάξετε 2 φρατζόλες. Μπορείτε να το βάλετε μέσα σε φόρμα του ψωμιού ή σε φόρμα του κέικ. Μπορείτε να δώσετε ό,τι σχήμα θέλετε. Εγώ αποφάσισα ότι θα το βάλω σε αυτή την... Εγώ τη χρησιμοποιώ και σαν γάστρα. Εδώ θα το απλώσω. Λοιπόν, ένα λεπτό να το βγάλουμε. Να το. Έχω λαδώσει λίγο το σκεύος με λίγο λαδάκι και τώρα θα προσπαθήσουμε να το απλώσουμε. Κοιτάξτε. Να πιάσει όλη την επιφάνεια και τώρα θα το αφήσουμε να φουσκώσει καλά. Τουλάχιστον 30 με 40 λεπτάκια σε ζεστό μέρος ή μέσα στο φούρνο στους 30 βαθμούς σε πολύ λίγη θερμοκρασία να φουσκώσει για να το ψήσουμε. Τώρα από πάνω έχω κόψει πάλι ελιές λίγο μεγαλύτερες έτσι για να φαίνονται πιο πολύ αυτές. Θα τις βάλουμε και αυτές από πάνω. Κοιτάξτε τώρα, θα το δείξω. Είδατε τι ωραίο που είναι. Έχω βάλει και τις ελίτσες από πάνω. Θα τις πατήσετε έτσι μέσα στο ζυμαράκι. Τώρα αυτό εδώ θα το αφήσουμε τουλάχιστον 30 με 40 λεπτάκια να φουσκώσει και μετά θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο από πάνω. Εγώ θα βάλω και λίγο σουσάμι, όπως θέλετε εσείς, αν θέλετε μην βάζετε. Λίγο ελαιόλαδο αφού φουσκώσει και θα το ψήσουμε. Το ελιόψωμό μας έχει φουσκώσει, είναι έτοιμο για να το ψήσουμε. Κοιτάξτε τι πολύ που φούσκωσε. Τώρα στο ψήσιμο θα φουσκώσει κι άλλο τόσο, εύχομαι να γίνει τεράστιο. Τώρα σε αυτό το σημείο θα βάλουμε λίγο ελαιόλαδο από πάνω. Έτσι βάλτε λίγη ποσότητα. Και άμα θέλετε μπορείτε να βάλετε και λίγο σουσάμι. Εγώ θα βάλω λίγο σουσάμι. Λοιπόν, είναι έτοιμο. Θα το ψήσουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 180 βαθμούς για μισή ώρα. Μόλις πάρει ωραίο χρώμα, χρυσίσει και γίνει η κρούστα του πολύ τραγανή, θα το βγάλουμε, θα το αφήσουμε 10 λεπτάκια να κρυώσει και μετά θα έρθω να το κόψουμε. Για να μπορέσουμε να το κόψουμε να το δούμε κιόλας. Πάμε να το ψήσουμε. Κοιτάξτε τι μεγάλο που έγινε, τι παχύ που είναι. Μυρίζει πάρα πολύ ωραία, αυτό δεν μπορώ να σας το μεταφέρω. Έγινε πάρα πολύ καλό, πολύ γρήγορα και επίσης ήθελα να σας πω ότι είπαμε να το ψήσουμε στους 180 βαθμούς για μισή ώρα. Στο μισάωρο το ψωμί ήθελε λίγο ακόμα, έτσι το άφησα για ένα δεκάλεπτο ακόμα, στο δικό μου το φούρνο. Ανάλογα με το φούρνο σας δηλαδή, δείτε πότε θα είναι έτοιμο, να μην το βγάλετε ομό, να έχει ψηθεί καλά και μέσα. Μπορείτε προς το τέλος του ψησίματος να το βάλετε λίγο στους 200 βαθμούς για να πάρει και έτσι ένα ωραίο χρωματάκι στις αντιστάσεις από πάνω να ψηθεί καλά και να γίνει έτσι τραγανό. Και επίσης, το λάδι που βάλαμε μέσα, σας είχα πει κιόλας να το κάνετε μισό-μισό. Μπορείτε, επειδή 400 ml ελαιόλαδο είναι πάρα πολύ σε δοσολογία, γι' αυτό θα γίνει πάρα πολύ βαρύ το ελαιόλαδο. Θα είναι πάρα πολύ νόστιμο όμως. Απλά καλό είναι να κάνετε μισό σπουρέλαιο, μισό ελαιόλαδο. Και αν δεν θέλετε να είναι τόσο βαρύ και να βαραίνει το ζυμάρι, γιατί όσο πιο πολύ λάδι βάζουμε, τόσο πιο πολύ βαρύ γίνεται το ζυμάρι, βάλτε 300 ml λάδι. Θα το δείτε κι εσείς την ώρα που θα ζυμώνετε το ζυμαράκι, την υφή του και ανάλογα έτσι πως θέλετε, γιατί και οι ελιές είναι ανάλογα με την αρισκία σας και ό,τι ελιά θέλετε να βάλετε και όση ποσότητα θέλετε. Άρα μιλάμε για ένα ελιόψωμο εύκολο, γρήγορο, οικονομικό, σπιτικό, πολύ ωραία μυρίζει. Τώρα θα το κόψω, να δούμε κιόλας τι γίνεται μέσα και πώς είναι. Θα κόψουμε ένα τρίγωνο κομματάκι. Φαίνεται πολύ ωραίο έτσι να είναι. Το ορίστε. Πω βγαίνει και καπνός. Το δείξουμε και εδώ στην κάμερα. Κοιτάξτε την υφή του μέσα. Οι ελίτσες. Έγινε πάρα πολύ ωραίο. Ορίστε, εδώ. Να κόψω εδώ ένα μικρό να το δοκιμάσω.
Πω πω. Μυρίζει και πολύ ωραία. Είναι πολύ ωραίο. Είναι αυτό που σας λέω. Έχει πολύ λάδι μέσα, αλλά γίνεται και πάρα πολύ νόστιμο. Η ελιά είναι σίγουρα νηστίσιμο. Αν θέλετε να μην είναι νηστίσιμο, μπορείτε να βάλετε και λίγο φέτα τυρί μέσα τριμμένη. Θα το απογειώσει σίγουρα. Αυτή ήταν η συνταγή μου. Να καταπιώ λίγο. Κάντε ένα like και ένα sub στο κανάλι μου για να με παρακολουθείτε και να πατήσετε και το κουδουνάκι για να σας έρχονται και ειδοποιήσεις όταν ποστάρω μία συνταγή. Να είστε καλά, να περνάτε καλά και να μαγειρεύετε συνέχεια. Γεια σας φίλοι μου, γεια σας!